έχουμε να χωρίσουμε κάτι. Έχουμε να προστατεύσουμε κάτι. Το οποίο αυτό το κάτι είναι η δημοκρατία μας. Μανώλη, ποιοι άνθρωποι σε βοήθησαν σε αυτή την περιπέτεια που έχεις? Ανακάλυψα ότι έχω μια δεύτερη οικογένεια. Δεν λέω για τη φυσική μου οικογένεια που από την πρώτη στιγμή είναι κοντά μου. Αυτή η οικογένεια είναι η οικογένεια του τύπου. Είναι η Ένωση Συντακτών, είναι η Πανελλήνια Ομοσπονδία Ενώσεων Συντακτών, είναι ο ΕΔΟΕΑΠ, είναι η Ένωση Φωτορεπόρτερ Ελλάδος, οι οποίοι και ηθικά και υλικά έχουν σταθεί δίπλα μου και στέκονται. Και πραγματικά νιώθω υπερήφανος που τους έχω δίπλα μου. Και το κυριότερο που ανακαλύπτω για μία ακόμη φορά πόσο καλούς συναδέλφους έχω. Γιατί εμείς οι δημοσιογράφοι έχουμε αδικηθεί. Οι Έλληνες συμπολίτες μας δεν γνωρίζουν ότι οι δημοσιογράφοι της Ελλάδος θεωρούνται από τους καλύτερους στον κόσμο. Είναι από τους ελάχιστους που πηγαίνουν σε όλα τα μήκη και πλάτη του κόσμου, που τα καταγράφουν ειδήσεις, που μεταφέρουν αυτό που βλέπουνε, που δίνουν τη δυνατότητα στον πολίτη να μπορεί να κρίνει ποιο είναι το καλό και το κακό. Βέβαια, τα κακό κείμενα υπάρχουν και σε εμάς. Σαφέστατα. Θα ήταν αφύσικο αν δεν είχαμε κακό κείμενα κι εμείς. Δηλαδή, είναι ανθρώπινο, χαρακτηριστικό. Αλλά είναι λίγα. Είναι σαν να ασχολούμαστε με 10 μαραμένες μαργαρίτες μέσα σε ένα καταπράσινο λιβάδι. Δηλαδή είναι η δημοσιογραφία στην Ελλάδα, όπως και όλος ο λαός, υποφέρουν. Και αυτό είναι γνωστό. Και εδώ πάλι τίθεται το θέμα της ομόνοιας. Όλοι μαζί. Είναι μια κρίση. Δεν θα μπω εγώ τώρα να κάνω ανάλυση που οφείλεται αυτή η κρίση και από ποιους και πώς. Αυτά έχουν υποθεί και έχουν μιλήσει και ειδικοί άνθρωποι πάνω σε αυτά. Εγώ θα μιλήσω όμως για το ηθικό κομμάτι, το κομμάτι της κοινωνίας μας. Για να καταφέρουμε να τα βγάλουμε πέρα, πρέπει να είμαστε ενωμένοι. Και για μένα ο εθνικός μας ύμνος έπρεπε να αρχίζει με το στίχο από το ύμνο στην ελευθερία του Διονύσιου Σολομού που λέει «Η διχόνοια που κρατάει ένα σκύπτρο ειδωλερή». Είναι μεγάλη κατάρα των Ελλήνων. Και έτσι τώρα που το λέμε, ακόμα και οι Τούρκοι έχουν ένα σοφικό για τους Έλληνες. Λέει ότι όταν ο Θεός έφτιαξε τους Έλληνες και τους έβαλε στην περιοχή της Χερσονήσου του Αιμού, άρχισαν οι Έλληνες να γυρίζουν, να κατακτούν τη Μεσόγειο, να τα έχουν κάνει άνω κάτω όλα από την εξυπνάδα του. Ο Θεός πανικοβλήθηκε, λέει, πρέπει να τους κάνω να ηρεμήσουν. Βάζει, λέει, τον Τούρκο δίπλα του. Πλακώνονται, κάνουν, δείχνουν, μαλώνουν. Δεν γίνεται τίποτα. Ο Έλληνας συνέχιζε. Και τελικά ο Θεός βρήκε τη λύση να σταματήσει τον Έλληνα. Έφτιαξε έναν ακόμη. Αυτό τα λέει όλα. Μανώλη, πώς σκέφτεσαι την επόμενη μέρα σου? Δυστυχώς είναι δύσκολο να τη σκεφτείς. Είναι δύσκολο να οργανώσεις κάτι, να πεις κάτι. Γιατί υπάρχουν αρκετά ψυχολογικά και ιατρικά προβλήματα. Μπορεί να έχεις οργανώσει κάτι και μία σκέψη ή μία απότομη κίνηση ή οτιδήποτε άλλο μπορείτε να φανταστείτε, γιατί και λόγω του τραύματος της εγχειρήσεως μπορεί να κάνω μία κίνηση να πιάσω κάτι και να πονάω φρικτά. Μπορεί να ακυρωθούν τα πάντα.
δεν υπάρχει πρόγραμμα. Απλά είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος πρέπει να ζήσω έτσι όπως ζω, με τη μόνιμη αναπηρία μου που έχω πλέον. Και όπως είπα και πριν, εύχομαι αυτό να βγει σε καλό. Δηλαδή, πραγματικά, εγώ θα είμαι ευτυχής παρά αυτό το βασανιστήριο που θα υποστώ μέχρι να κλείσω τα μάτια μου, αν μας δω όλους μαζί πιασμένους χέρι-χέρι. Ειλικρινά θα πω χαλάλι, γιατί δεν έτρεξε μόνο αίμα από το σώμα μου, έτρεξε και τρέχει και από την ψυχή μου. Και αυτό θα σταματήσει μόνο όταν ξαναδώ τους Έλληνες μαζί. Γιατί τώρα κάποιοι μας έχουν βάλει και τσακωνόμαστε. Και όχι τσακωνόμαστε, απλά τρώει ο ένας τις σάρκες του άλλου. Και αυτό πρέπει να σταματήσει. Και για να κλείσουμε, Μανώλη, τι είναι αυτό που σου δίνει ελπίδα? Αυτό που μου δίνει ελπίδα είναι το μεγαλείο του Έλληνα. Ότι οι Έλληνες, ό,τι και αν λένε για μας, έχοντας την τύχη και την ατυχία παράλληλα να έχω γυρίσει όλο τον κόσμο, θεωρώ ότι είμαστε από τους καλύτερους λαούς στον κόσμο. Και πιστεύω ότι θα τα καταφέρουμε. Θα ματώσουμε, αλλά θα τα καταφέρουμε. Και πιστεύω ότι ακόμα και αυτό που έγινε σε μένα είναι αυτό που έλεγαν οι αρχαίοι, ουδέν κακό να μη γιας καλού. Ας κοιτάξουμε να βγει σε καλό αυτό. Αυτή θα είναι, όπως είπα και πριν, η μεγαλύτερη ικανοποίηση για μένα. Και αυτή είναι η ελπίδα μου. Αυτό θέλω. Θέλω τους Έλληνες να ξαναχαμογελάσουν. Να φύγει αυτή η ομαδική κατάθλιψη. Όπως και εσύ, Θοδωρή, έτσι και εγώ. Δεν έχουμε μεγαλώσει σε πλούσιες οικογένειες. Τα έχουμε συζητήσει εξάλλου. Τώρα έχουμε 10 και εμείς με το σημερινό 10 έχουμε μεγαλώσει με τα 3. Και μεγαλώσαμε μια χαρά με το γέλιο μας, τις πίκρες μας, αλλά μεγαλώσαμε και μεγαλώσαμε όμορφα. Τώρα έχουμε 10, αλλά ουσιαστικά δεν έχουμε τίποτα. Έχουμε χάσει τις ψυχές μας. Έχουμε ξεχάσει να αγαπάμε. Έχουμε ξεχάσει να λέμε καλημέρα, να στεκόμαστε στον άνθρωπο που είναι δίπλα μας. Αυτή είναι η μεγαλύτερη κρίση που έχουμε, όχι οικονομική. Τα ρημάδια, τα λεφτά θα τα ξαναβρούμε, θα τα ξαναφτιάξουμε. Οι άνθρωποι όμως, η ψυχολογία, το πώς βλέπεις τον κόσμο, οι χαρακτήρες, θέλουν χρόνο για να ξαναφτιαχτούν. Όπως είχε πει και ο Καζαντζάκης, αν ο πίνακας που ζωγράφισες με τα χρώματα που σου έδωσε ο Θεός και τον καναβάτσο δεν σ' αρέσει, μην αρχίσεις να βρίζεις το Θεό, γιατί εσύ το ζωγράφισες. Σκίστο λοιπόν και ξαναφτιάξτο. Και αυτό πρέπει να κάνουμε. Να σκίσουμε αυτό το τερατούργημα που φτιάξαμε και να φτιάξουμε ένα καινούργιο πίνακα με αυτές τις μοναδικές μπογιές που έχουμε μόνο εμείς οι Έλληνες. Σε ευχαριστώ πολύ, Μανώλη. Ευχαριστώ και εγώ πολύ. Εύχομαι να πάμε καλά. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ.